Καλώς ήρθατε στο Poker Tour Περιστέρι. Βλέπουμε τους τρεις παίχτες μας. Θοδός Αγάπης, 3 φορές νικητής του διαγωνισμού. Από εδώ ο κύριος Τσιριμόκος, άπειρες φορές νικητής του διαγωνισμού, μεγάλος κολόφαρδος. Και εγώ τα χάσει. Και ο απελπισμένος. Και από χαμένος. Έλα τώρα μου και τι παίζεις. Παιδιά να αυτοκτονήσεις μετά. Να έχεις όμπε. Βγήκε έξω. Πού. Τσεκ. Βλέπουμε ότι όλοι οι παίχτες κάνανε τσεκ. Δεν υπάρχει κάποιο ποντάρισμα σε αυτό το γύρο. Εγώ. 100 βαλές και 2 δεκάρια. Εγώ μιλάω. Τσεκ. Τσεκ. Ο κύριος Τσιριμόκος και ο κύριος Βασιλάκος μόλις αποχωρήσανε και τον blind πηγαίνει στον κύριο Σαράσο. Δεν έκανα τίποτα. Στο φέτος κανένα ζωή του λέω ρε. Γιατί άσο έχει 100. 8 δεν έχει. Α, εντάξει. Μα δεν έχω γαμίσει το τσιγάρο. Κύριος Τσιριμόκος. Ούτε να αυτό δεν μπορώ δηλαδή. Ήμαρτο. Δεν κατάσταση την ταύλα, αυτό κάνει και κάνω. Αλλά γιατί να ανακατεύω και μην κοιτάς. Κάνω τίποτα. Τι ανακατεύεις τώρα. Το μπροστά πίσω. Κομμύρια, ναι. Τα χέρια του. Από εκεί. Μετά από σένα ποιος παίζει. Τόσο θα Αν και ο κύριος Τσιριμόκος πολυνίκης του διαγωνισμού ακόμα δεν ξέρει να μοιράσει. Ελά, για να δεις, μαλάκα τώρα τέλειωνε.